Κύριε Αντιδήμαρχε, κύριε Δημοτική Σύμβουλη του Δήμου Υγής, κυρίες και κύριοι, χρόνια σας πολλά, Χριστός Ανέστη, υγεία και ευτυχία σε όλους. Σήμερα, μέσα από αυτά που ζούμε, μέσα από αυτή την παγκοσμιοποίηση που προσπαθεί να βιώσει όλα τα έθιμα μας, προσπαθεί για να ξεχάσουμε ποιοι είμαστε, από πού είμαστε, γιατί είμαστε και προσπαθεί να επιλέξει να γίνει ο κόσμος να μην γνωρίζει τη χώρα του. Γι' αυτό πρέπει τους πολιτιστικούς συλλόγους να τους στηρίξουμε όσο μπορούμε περισσότερο, να είμαστε πιο κοντά στους πολιτιστικούς συλλόγους για να μπορέσουμε να τα κρατήσουμε όλα αυτά, για να πατήσουμε σε αυτούς τους κυρίους ότι δεν θα περάσει αυτό. Να ξεχάσουμε τα ήθη και τα έθιμά μας που είχαν οι πρόγονοί μας. Κύριε Αντιδήμαρχε, θέλουμε να είστε στο πλευρό μας. Εμείς εδώ είμαστε όλοι συγχωριανοί, γιατί πλέον και θέλω να συνεργαστούμε και με το Σύλλογο εδώ της Χρυσόβετρας και με το Σύλλογο του Φαναρίου για να μπορέσουμε να κάνουμε περισσότερα πράγματα. Σας ευχαριστώ πολύ και τώρα θα σας παρουσιάσουμε το χορευτικό μας συγκρότημα, το οποίο είναι πολύ καινούργιο. Ο σύλλογος μας έχει αναγνωριστεί, το χορευτικό μας είναι περίπου τον 1 χρόνο, 1,5, αλλά ο σύλλογος μας έχει αναγνωριστεί εδώ και 1,5 χρόνο. Εδώ και 5 μήνες. Αλλά προσπαθούμε, πήγαμε στα πατιά και θα πούμε, ξεκινήσαμε χορευτικό. Η πορεία που θα χορέψει το χορευτικό μας είναι από τη Μαύρη Θάλασσα. Ο πρώτος χορός που θα χορέψει το χορευτικό μας είναι ο Ξύσερτος. Αυτό σημαίνει ότι έχει 6 βήματα μπροστά και 4 πίσω. Ο χορός αυτός χορεύεται και τη δεύτερη μέρα του Πάσχα και κατά περιπτώσεις και σε γάμους.
Ο δεύτερος χώρος που θα κορέψει ο σύλλογός μας είναι κυνηγητός. Αυτό σημαίνει ο χορός δίνει την εντύπωση ότι χορεύεται, ότι τρέχουν ένας πίσω από τον άλλο.